Τώρα πάμε εκεί πάνω, βλέπετε, για να τραβήξω εγώ βίντεο αυτούς τους μαλάκες. Όλοι αυτοί οι μαλάκες που πάνε εδώ μέσα. Μαλάκες είναι, μην τι νομίζεις. Περίμενε. Πάμε εδώ πέρα κυρίες και κύριοι και τραβάμε βίντεο. Τους μαλάκες! Πάμε! Το κάνανε κυρίες και κύριοι. Αυτός ήταν ο Τσίμης. Αυτός είναι ο Μπρομπόκης, στατικό το λέμε. Πάμε! Είδατε, έπεσα. Τώρα ο Πίγκος, τρέλα. Τον είδατε και αυτόν, καλή ήταν, δεν μπορείς να πεις. Στα πόδια, είδες! Είδες τα πόδια! Αυτός ήταν ο Μοσχάρης. Τώρα πάμε baby τώρα. Μαλάκα, έφυγω! Φύγαρα μου, φύγω στα πόδια! Τώρα ο Πούης. Είδατε το Πούη, δεν την έκανα καλή. Νίκ! Σάψα το. Πάμε. Βλέπετε εδώ τον Τσούνι, θα αφιερώσει μια ανάποδη. Βλέπετε κυρίες και κύριοι. Τσούνι! Τους βαρέθηκα ρε παιδιά. Πάμε, ναι κυρίες και κύριοι. Εδώ ρε, αυτές είναι ανάποδες, μουντά. Μπήκε μέσα, να σηκώθηκε. Έλα σταματσές! Θα δείξουμε άλλο ένα. Τράβα και μία, μένα. Φυτζέ φουβτιά ρε! Τράβα, Νίκ! Τράβα! Καλώς! Τράβα, Νίκ! Εσύ ρε! Καλό! Πάμε, μέσα! Νίκ! Τράβα, Νίκο! Τι σφάτς? Κάνε πικρό! Κάνε! Νίκ! Τράβα! Αδρεναλίνη ρε! Τράβα! Πάμε! Για την Ελλάδα έχεις το λόγο! Νος. Πάρτε ρε! Δεν πάτησα, δεν πατάω τίποτα εγώ κυρίες και κύριοι, μόνο να βλέπουμε τους μαλάκες που κάνουν κολοκύμους. Τους μαλάκες είναι πάνω πάνω, μαλάκες πάνω. Να είσαι ασφαλτάκι, σφάξει όλα. Στάτε. Εδώ baby, παρακαλώ όμορφος. Θα σας κάνω μία από εδώ. Εδώ όμορφος. Κοιτάξτε. Ναι. 1, 2, 3. Εσύ. Καλώς. Εγώ ο Τσουλής. Τσούτσουνης. Θα κάνω μία από εδώ. Δεν δοκιμάσαι καμιά φορά. Θα το δοκιμάσω τώρα κυρίες και κύριοι, τη βλέπετε μόνο εσείς με τα μάτια σας. Σπάκιο. Κοίτα, πέσα. Σε σοκριτίνη μπουλού.
Βλέπετε και εμένα εδώ πέρα. Βλέπετε το μπορμπόκι. Το μπορμπόκι. Ω, μπορμπόκι με τρέλα. Σε τρεις. Δεν σε τρεις. Και εσύ σφακιού. Γάλια πες. Πες και κάνε. Βλέπετε εμένα, εγώ είμαι τρελός, δεν ξέρω. Παντρεμένος είναι, παιδί έχει. Έλα πάμε. Έλα, έλα. Τι μας χρειάζεται. Τι λέτε, εδώ πάμε γαμώσα. Πάμε. Έλα φύγε ας. Ας. Σπάς την βαχτήρα. Άντε έτσι. Τα κλείνω.